να βάλουν τα δυνατά τους. Είναι η μοναδική τους ευκαιρία να αποδείξουν την Κατερίνα Γκαγκάκη και στους βοηθούς της ότι εκτός από καλή φωνή έχουν τη στόφα τον πρωταγωνιστή και μπορούν να είναι οι αυριανοί superstars της ελληνικής μουσικής σκηνής. Μετά από σένα που πες μου να πάω που μετά από σένα την αγαπήσω για μια νύχτα τρελή σε ένα άδειο βαγόνι. Τι να κάνω τώρα? Ό,τι θέλετε. Δεν ξέρω αν θα μπορώ να σε χαλιναγωγήσω, να σε βάλω σε ένα δρόμο, γιατί εκεί έχουμε ένα θέμα. Βέβαια, δεν έχουμε παρά να περιμένουμε να το δούμε. Γιατί στην επόμενη φάση θα χρειαστεί να το δούμε. Ευχαριστήκαμε.